Κυρία Γιαννακού, κύριε Νομάρχα, κυρίες και κύριοι, μετά την ομιλία φωκαριάς του κ. του Στέφανο, ο οποίος ομολογουμένως βιώνει σήμερα σε αυτή την προεκλογική περίοδο ιδιαίτερα αυτή την ανώνυμη δημοσιογραφία και καταγγελία μέσα από τα blogs, την οποία όλοι συνυπογράφουμε και την καταγγέλνουμε. Πραγματικά αυτό που σήμερα έχει γίνει κομμάτι της σύγχρονης ζωής μας είναι το διαδίκτυο. Δεν θα μπορούσε να λείπει από το διαδίκτυο η έγκαιρη και σωστή ενημέρωση και πληροφόρηση. Σε αυτή την κατεύθυνση κινείται το βήμα που κάνει σήμερα η κυρία Γιαννακού με τους συνεργάτες της, μία έγκαιρη δημοσιογράφος όπου έχει δείξει δείγματα γραφής από την μέχρι τώρα παρουσία της και πιστεύω και εύχομαι και θα είμαστε αρρωγοί στην προσπάθεια αυτή. Από την άλλη πλευρά είναι αναγκαιότητα πλέον μέσω του διαδικτύου και του ίντερνετ, όπου παρέχεται το πλεονέκτημα της πρόσφατης είδησης και της γρήγορης πληροφόρησης, να λειτουργήσει ο πλουραλισμός της δημοσιογραφίας. Και επώνυμα. Σε αυτή σας την προσπάθεια κάθε επιτυχία.